Τα νέα δεδομένα στην ποινική δικαιοσύνη μετά τον νόμο Φλωρίδη αποτέλεσε το κεντρικό θέμα της ημερίδας του Δικηγορικού Συλλόγου Ηλίας με σκοπό την ενημέρωση του νομικού κόσμου και των πολιτών για τις αλλαγές που επήλθαν στο ποινικό δίκαιο της χώρας μετά τις πρόσφατες τροποποιήσεις τόσο του ποινικού κώδικα όσο και του κώδικα ποινικής δικονομίας. Βρισκόμαστε πλέον υπό το καθεστώς ισχύως του νέου ποινικού κώδικα, των νέων ποινικών κωδίκων για την ακρίβεια, από την 1η Μαΐου του 2024, που μετέβαλε τα δεδομένα στο χώρο της απονομής της ποινικής δικαιοσύνης. Έχουμε ένα νέο πλαίσιο επιβολής ποινών, αυστηρότερων κατά κανόνα, νέα δεδομένα σε σχέση με τον τρόπο έκτησης των ποινών, πολλές από τις οποίες εκτείενται κατά ένα πολύ μεγάλο μέρος. Έχουμε γενικότερα νέες συνθήκες, οι οποίες βεβαίως επιβάλλουν την ενημέρωση όλων μας όσων εμπλεκόμαστε στη διαδικασία απονομής της δικαιοσύνης, δικαστών, εισαγγελέων, δικηγόρων, σε σχέση με τα καινούργια αυτά δεδομένα, προκειμένου να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε κατά τον πιο ικανοποιητικό τρόπο στις καινούργιες αυτές ανάγκες. Δεν μπορώ να μην επισημάνω ότι είναι η πολλωστή αλλαγή στους ποινικούς κώδικες που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Είναι κάτι το οποίο δεν είχε ξανασυμβεί στην Ελλάδα, αυτό που συμβαίνει την τελευταία πενταετία με τις αλλεπάγγελες αλλαγές των κωδίκων και ενδεχομένως να αποτελεί και μια πανευρωπαϊκή, μη σας πω και ευρύτερα μια διεθνή πρωτοτυπία, που ασφαλώς δημιουργεί πολλά προβλήματα σε σχέση με το δίκαιο το οποίο ισχύει κάθε φορά. Πρόκειται για ένα νομοθέτημα το οποίο ψηφίστηκε χωρίς να προηγηθεί από Παρασκευαστική Επιτροπή. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν σωρία διατάξεων, οι οποίες θα δημιουργήσουν σίγουρα, είμαι πολύ σίγουρος, θα δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα. Καταρχήν έχουμε μία αυστηροποίηση των ποινών και μία προσπάθεια πραγματικής έκτησης ποινών, ακόμα και πλημμυλημάτων, σε πλημμυλματική μορφή, που θα δημιουργήσουν τεράστιο ζήτημα στην κοινωνία, αφού θα δούμε να εξωστρακίζονται κοινωνικά άνθρωποι που είναι απλοί και ακίνδυνοι παραβάτες ελαφρώς διωγμένων ποινικών διατάξεων. Δηλαδή θα μπορεί κάποιος, να το πω πιο απλά, από ακάλυπτες επιταγές π.χ. να πηγαίνει στη φυλακή δίπλα με τον δολοφόνο, με τον έμπορων ναρκωτικών, με τον βιαστή κλπ. Το σύνολο των αλλαγών κατά την τελευταία πενταετία που αυστηροποιεί το πλαίσιο στην απονομή της δικαιοσύνης έχει δεχθεί οξία κριτική από δικαστές και δικηγόρους της χώρας αφού σχεδιάστηκε χωρίς ουσιαστική διαβούλευση. Παρ' όλα αυτά, οι αλλαγές αποτελούν πλέον νόμο του κράτους και ήδη ρυθμίζουν τις ποινικές υποθέσεις των πολιτών.